δουλειά είναι. Ξεκινάμε με το κοσκίνισμα του σουσαμιού. Αφού το καθαρίσουμε προηγουμένως, το κοσκινίζουμε και μετά το βάζουμε σε μία κατσαρόλα στη φωτιά για να καβουρδιστεί. Το αφήνουμε να κρυώσει και αρχίζουμε ο σιρόπι. Βάζουμε τη ζάχαρη, το μέλι και λίγο νερό στην κατσαρόλα και αφού πάρει πολύ βράση, κανένα μισάωρο περίπου, το βλέπουμε αν είναι κατάλληλο για να το ρίξουμε στο σουσάμι. Έχουμε μία ξύλινη σκάφη με το σουσάμι. Μέσα ρίχνουμε λίγη κανέλα, λίγο μοσχοκάριδο, λίγο πορτοκάλι, κανένα ξηρό καρπό άλλο. Αυτό είναι της αρισκίας μας πια. Το ανακατεύουμε και αφού είναι έτοιμο το σιρόπι, το ρίχνουμε μέσα, με μία ξύλινη κουτάλα το ανακατεύουμε μέχρι να δέσει και έχουμε ένα πάγκο ξύλινο. Αυτές τις παραδοσιακές σανίδες ή τα σινιά που έχουμε στα σπίτια μας, το ρίχνουμε πάνω και με ένα πλάστη το ισοπεδώνουμε, το φέρνουμε να είναι ομοιόμορφο το πάχος και μετά με ένα μαχαίρι ή με ένα κόφτη άλλο το χαράζουμε, το κόβουμε σε ρόβους ή οποιοδήποτε άλλο σχήμα το θέλουμε. Το τυλίγουμε σε μια κόλλα σελοφάν και το προσφέρουμε.